Κρατώ στα χέρια μου το θεατρικό μονόπρακτο της Πέλλας Σουλτάτου με τίτλο «Το μήλο του Αδάμ» από την Κάπα Εκδοτική και έχω στην τηλεφωνική μας γραμμή την κυρία Σουλτάτου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαιρόμαστε που είστε εδώ στη συντροφιά μας. Θα πρέπει εδώ να συμπληρώσω ότι διδάσκετε στην ανώτατη εκπαίδευση, διδάκτορ επιστημών και αγωγής του Πανεπιστημίου του Λονδίνου. Έχετε γράψει βιβλία για ενήλικες και για παιδιά και αναρωτιέμαι, αυτό είναι το πρώτο θεατρικό σας μονόπρακτο? Είναι ουσιαστικά το πρώτο αυτόνομο θεατρικό μονόπρακτο, γιατί έχω συμμετάσχει κατά το παρελθόν σε 2 συλλογικούς τόμους, ναι. Μάλιστα. Οπότε είναι το πρώτο αυτόνομο. Το μήλο του Αδάμ λοιπόν, και μας το κρατάτε στο τέλος για να καταλάβουμε ποιο είναι το μήλο του Αδάμ και δεν θα το προδώσω στους ακροατές και τις ακροάτριες. Ένα μονόπρακτο το οποίο ξεκινά πάρα πολύ ομαλά, να το πω έτσι. Σχέση μάνας κόρης, μια αρχαίγονη σχέση, συγκρουσιακή, και σιγά σιγά εξελίσσεται ένα θρίλερ. Ακριβώς. Αυτός τουλάχιστον, κυρία Ταραμπίκου, ήταν ο δικός μου ο σκοπός, να γράψω ένα θρίλερ. Τα καταφέρατε πραγματικά. Διότι κάθε φορά διαβάζοντάς το έλεγα δεν μπορεί. Για κάτσε, δεν μπορεί, και μέχρι με το που συνειδητοποιεί ο ακροατής ότι ναι, μπορεί και γίνεται, περιμένει το επόμενο. Τι θα γίνει? Και γίνεται. Ναι. Είχα την πρόθεση λοιπόν να γράψω πραγματικά ένα ψυχολογικό θρίλερ, όμως θα πρέπει να σας είμαι ειλικρινής και να πω ότι ένα αρχικό δοκίμιο που είχα γράψει το έτος 2017, όταν το συνέλαβα αυτό το έργο, στο πλαίσιο μάλιστα της φοιτησής μου στο πρώτο εργαστήρι θεατρικών συγγραφέων στο Ίδρυμα Μιχάλης Καγωγιάννη. Το είχε διαβάσει λοιπόν μια ηθοποιός, η Ιφηγένεια Αστεριάδη, μια πολύ αγαπημένη ηθοποιός, η οποία έρχεται σε μένα και μου λέει: γέλασα με την ψυχή μου με αυτό το έργο, είναι μια μαύρη κωμωδία. Εγώ το είχα γράψει για ψυχολογικό θρίλερ, αλλά φαίνεται μία άλλη ανάγνωση θα μπορούσε να είναι αυτή. Μα έχει μαύρο χιούμορ το βιβλίο αυτό, το κείμενο. Ναι. Έχει. Μου άνοιξε λοιπόν μια άλλη προοπτική η Ιφηγένεια μέσα από την ανάγνωσή της. Το τελικό δοκίμιο, αυτό δηλαδή το οποίο έχει εκδοθεί από την Κάπα Εκδοτική, δεν έχει καμία σχέση, θα έλεγα, με το αρχικό δοκίμιο. Μόνο η σύλληψη έχει παραμείνει αυτούσια. Άρα λοιπόν, ξεκινώντας από εκεί και την προτροπή της ηθοποιού, αρχίζετε να το εμπλουτίζετε παίρνοντας την αρχική ιδέα και το δοκίμιο γίνεται θεατρικό μονόπρακτο, ψυχολογικό θρίλερ, μαύρο χιούμορ, θα έλεγα μια μαύρη κωμωδία που τρυπάει πραγματικά την ψυχή σου, έτσι, και ένα γυναικείο, θα έλεγα, θεατρικό κείμενο. Ναι, γιατί πέρα από τη σχέση μάνας κόρη, τα προσωπικά διέξοδα της κόρης, αλλά θίγει σχέσεις φιλίας, σχέσεις έρωτα, δηλαδή καταπιάνεται πάρα πολλά με σπουδαίες σχέσεις στη ζωή ενός ανθρώπου, μιας γυναίκας στην προκειμένη περίπτωση. Ναι, αυτή ήταν η πρόθεσή μου, να προσεγγίσω το έμφυλο ζήτημα, σας λέω, το 2007, έτσι, πριν την ακμή του φεμινιστικού κινήματος, μετά και το κύμα των γυναικοκτονιών από το 2020 και πέρα, αλλά με μια λεπτή ματιά. Δηλαδή αυτό το οποίο έκανα ουσιαστικά είναι να εμπνευστώ ένα έργο το οποίο αφορμάται από την ελευθερία στη βρέμη του Φασμπίντερ, το γνωστό αυτό έργο, όπου φέρνω την Γκέσε Γκότφριτ το σήμερα, και η οποία όμως για μένα πια δεν είχε νόημα να στρέφεται μόνο κατά ανδρών δυναστών, αλλά και γυναικών οι οποίες με τον α ή β τρόπο έχουν ενσωματώσει χαρακτηριστικά της πατριαρχίας. Οπότε η ηρωίδα μου, η Έρη, στρέφεται κατά ενός ανθρωποτύπου, θα έλεγα, κυριαρχικού. Ούτε άνδρα ούτε γυναίκα. Ανθρωποτύπου. Γι' αυτό και ξέρετε, έχω βάλει ως απαραίτητη προϋπόθεση για την παραστασιμότητα του έργου τα 5 πρόσωπα να ενσαρκωθούν από 2 ηθοποιούς.
Γιατί δεν ήθελα να έχει μια ρεαλιστική διάσταση όλο αυτό. Δηλαδή δεν πρόκειται για μια σειρά γυναικοκτονιών. Προσπαθώ να το καταλάβω αυτό, γιατί η ηρωίδα δηλαδή θα μπορούσε να ήταν όπως το είπατε αυτό, το τύπος ανθρώπου χωρίς φίλο. Ναι. Θα μπορούσε, έχω σκεφτεί, ξέρετε, υπό αυτό το πρίσμα, ότι θα μπορούσε να ενσαρκωθεί και από άντρα. Και από άντρα, βεβαίως. Αυτό, ναι, θα μπορούσε. Δεν είναι το βιολογικό φύλο που μας ενδιαφέρει εδώ. Είναι περισσότερο το κοινωνικό φύλο, η κοινωνική κατασκευή του φύλου. Στις συνθήκες βέβαια του σύγχρονου κόσμου, του σύγχρονου δυτικού κόσμου στον οποίο ζούμε. Συνθήκες που οικίες που τις γνωρίζουμε, η όλη ιστορία είναι η ιερή κόρη που ετοιμάζεται να παντρευτεί, η σχέση με τη μάνα της, προσπαθεί να καλέσει τις 3 κολλητές της φίλες, καθώς είναι το bachelor party, ας πούμε. Δηλαδή ξεκινάει πάρα πολύ αυτό που έλεγα ομαλά και ωραία, και λες αχ, ωραία, κοινωνική συνθήκη, μετά και από δυσκολίες που πάει καλά. Ωστόσο νομίζω από την αρχή του έργου κάπως φαίνεται ότι η σχέση τους είναι στην κόψη του ξηραφιού. Από την αρχή αυτό φαίνεται. Των 2 γυναικών, Είναι μια πολύ δύσκολη σχέση, η οποία εξελίσσεται με τον τρόπο που εξελίσσεται, να μην το πούμε. Όχι, δεν θα το πούμε. Και βγαίνει μέσα, έχω σημειώσει κάτι, αυτό το παράπονο του μικρού παιδιού που ήθελε η Έρη όταν ήταν η μικρή Έρη να μείνει η μαμά της. Μία μαμά με πολύ δυναμική προσωπικότητα, μία μαμά που φροντίζει όσο μπορεί, που ξέρει να κρίνει και να κατακρίνει. Όπως πολλές μαμάδες, δυστυχώς δεν εκπαιδευτήκαμε να γίνουμε και μητέρες, η αλήθεια είναι. Ακριβώς. Οπότε εκεί μέσα δηλαδή φτάνεις σε ένα σημείο να συμπονέσεις την ηρωίδα σου. Εγώ, να σας είμαι ειλικρινής, κυρία Ταραμπίκου, συμπονώ και τις 2 ηρωίδες. Και τις δύο. Ναι, και τις 2 τις θεωρώ και θύτες και θύματα την ίδια στιγμή. Δηλαδή καταλαβαίνω και τη μητέρα η οποία ενσάρκωσε πολλαπλούς ρόλους στη ζωή της, της πολύ πετυχημένης καλλιτέχνηδας, της ωραίας γυναίκας, της διανοούμενης, και η οποία ενδεχομένως παραμέλησε την κόρη της. Μπορώ να το καταλάβω αυτό. Μπορώ βέβαια και να καταλάβω το παράπονο ενός παιδιού. Ναι. Όχι, είναι και οι 2 οι προσωπικότητες σου προκαλούν συμπόνια και θέλεις να τις γνωρίσεις και τις γνωρίζεις. Το βλέπουμε διαβάζοντας στο επίμετρο της Κατερίνας Διακομοπούλου, λέει το εξής, ότι θα είναι μια πρόκληση, έχει μια προκλητική προοπτική να το δούμε επί σκηνής. Ναι, η αλήθεια είναι ότι μέχρι τώρα έχει παρασταθεί μόνο από ένα αεραστεχνικό θίασο στο νησί της Ρώτου, όπου πετάχτηκα και το είδα incognito μάλιστα, δεν ήξερα δηλαδή το οποίο ότι είμαι στο κοινό, για να μην τις επηρεάσω κατά οποιοδήποτε τρόπο. Αυτό συνέβη πριν την έκδοση του έργου, και αυτό με βοήθησε, ξέρετε, να γράψω το τελικό δοκίμιο, γιατί είδα έτσι, όταν βλέπεις το έργο να μιλιέται, γιατί εγώ προέρχομαι και από την παράδοση της πεζογραφίας, είναι πολύ διαφορετικός ο τρόπος που λειτουργείς. Όταν λοιπόν το είδα, το έργο είδα και τι κλωτσάει, τι θα ήθελα να είναι διαφορετικό, και είχα την ευκαιρία να το γράψω, να γράψω το με τη δομή περισσότερο πια θεατρική, και νομίζω ότι είναι πια έτοιμο για να ανέβει σε μια σκηνή. Και με την ευκαιρία που μου δίνεται, θα ήθελα έτσι και δημόσια να ευχαριστήσω τον εκδότη μου, τον κύριο Κουλεδάκη, ο οποίος με εμπιστεύτηκε στο πλαίσιο αυτού του έργου, διότι δεν ήταν ένα έργο το οποίο ήταν προγραμματισμένο να ανέβει, οπότε θα μπορούσε, καταλάβατε, να έχει μια εμπορική αξία για τον ίδιο, υπό την έννοια ότι θα μπορούσε να πουληθεί στο πλαίσιο της παράστασης. Και αυτό το θεωρώ πολύ τιμητικό για μένα.
Σωστό. Κυρία Σουλτάτου, να ευχηθώ να είναι καλοτάξιδο. Πρόσφατα κυκλοφόρησε από την ΚΑΠΑ Εκδοτική. Εγώ θα ευχηθώ να το δούμε σύντομα και σε μια θεατρική σκηνή. Μέχρι τότε είναι εξαιρετικό να το διαβάσει κανείς. Ένα θεατρικό μονόπρακτο, ψυχολογικό θρίλερ με μαύρο χιούμορ. Εγώ έτσι θα το χαρακτήριζα. Ακριβώς. Νομίζω ότι το παρουσιάσατε με ευθύνοτο τρόπο, ακριβώς όπως ήθελα να είναι. Κυρία Σουλτάτου, σας ευχαριστώ πολύ. Το Μήλο του Αδάμ, λοιπόν, από την ΚΑΠΑ Εκδοτική. Εύχομαι τα καλύτερα. Καλοτάξιδο να είναι. Να είστε καλά. Καλές γιορτές σε όλους. Καλές γιορτές. Να είστε καλά. Δύο αντίτυπα έχουμε για τους ακροατές μας. Γράφετε πρώτο, αφήνετε ένα κενό, το όνομά σας, τη διεύθυνσή σας οπωσδήποτε και ένα τηλέφωνο επικοινωνίας. Πρώτο κενό, το όνομα, διεύθυνση και τηλέφωνο επικοινωνίας και αποστολή 54160, δύο αντίτυπα για σας.